Συντονισμός πομπών. Μέρος δεύτερο. Συντονισμός ενισχυτή και κεραίας. Κύκλωμα της κεραίας, πρέπει να κατανοήσετε ότι η κάθε συχνότητα λειτουργίας ακτινοβολεί άριστα με ένα ορισμένο μόνον μήκος κεραίας. Στους πολιτικούς ραδιοφωνικούς σταθμούς, όπου η συχνότητα εκπομπής είναι καθορισμένη, η κεραία είναι κατασκευασμένη σχεδόν στο επακριβές μήκος, το οποίο θα συντονιστεί αποδοτικά. Οι στρατιωτικές συσκευές όμως δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν τόσο υψηλές κεραίες. Όταν πρέπει να χρησιμοποιηθεί μια χαμηλή κεραία, το επιπλέον απαιτούμενο μήκος αντικαθίσταται με την χρήση ποινίων μέσα στη συσκευή. Πριν να κάνετε μια εκπομπή, πρέπει να συντονίσετε το κύκλωμα της κεραίας. Ο επιλογέας που ρυθμίζει τα ποινία και συντονίζει την κεραία συνήθως σημειώνεται ως συντονισμός κεραίας ή ως έλεγχος επαγωγής της κεραίας. Τα ποινία αυτά είναι μεταβλητά, που σημαίνει ότι μπορούν να χρησιμοποιηθούν όλα ή ένα μέρος από αυτά, ανάλογα με την συχνότητα στην οποία η συσκευή θα λειτουργήσει. Ο έλεγχος που επιτρέπει στο σήμα τον ενισχυτή να περάσει στην κεραία καλείται έλεγχος συζεύξεως κεραίας ή απλά σύζευξη. Από τη στιγμή που η σύζευξη είναι η σύνδεση μεταξύ του ενισχυτή ισχύως και της κεραίας, πρέπει να είναι ευπροσάρμοστη, έτσι ώστε το ποσό ισχύως που λαμβάνει η κεραία από τη συσκευή να μπορεί να αυξάνεται ή να μειώνεται. Όταν οι ενισχυτές έχουν συντονιστεί, στο ελάχιστο. Αυτό δεν εμποδίζει μόνο το σήμα του ενισχυτή από το να μην φύγει έξω στον αέρα, αλλά επίσης αποτρέπει το κύκλωμα της κεραίας από αντιδράσεις με τους ενισχυτές ενώ είναι συντονισμένοι. Προτού συντονίσετε το κύκλωμα της κεραίας, επαυξήστε τη σύζευξη μέχρι τη μέση. Αργότερα θα πρέπει να γίνει μια τελική ρύθμιση αυτής της σύζευξης. Τώρα, για να συντονίσετε την κεραία, περιστρέψτε τον έλεγχο συντονισμού της κεραίας μέχρι να καταγράψει ο μετρητής της κεραίας μέγιστη διέλευση ρεύματος. Το πραγματικό ποσό του ρεύματος της κεραίας δεν είναι τόσο σημαντικό, αλλά σημαίνει ότι η κεραία εκπέμπει. Καθώς ρυθμίζεται το ποσό του ρεύματος της κεραίας στο μέγιστο, το όργανο ανωδικού ρεύματος του PA θα δείξει επίσης μια αύξηση. Ας πάμε πίσω από τον πίνακα και να ξαναδούμε αυτή τη διαδικασία. Ο PA αρχίζει να διοχετεύει ισχύ στο κύκλωμα της κεραίας και γι' αυτό πρέπει να πληρωθεί με πρόσθετη ισχύ από μια πηγή ισχύως με στόχο να πάρει τη θέση αυτού που διοχετεύεται μέσα στην κεραία. Αυτό είναι γνωστό ως φόρτιση. Ο πομπός λειτουργεί. Η κεραία εκπέμπει ισχύ και ο ταλαντωτής και ο IPA λειτουργούν με τη μέγιστη απόδοση. Παρ' όλα αυτά, ο PA και τα κυκλώματα της κεραίας μπορεί να μην λειτουργήσουν με άριστη απόδοση επειδή η σύζευξη της κεραίας ήταν μόνο κατά προσέγγιση. Τοποθετώντας τη σύζευξη μόνο κατά προσέγγιση, μπορεί να έχουμε υπερφορτισμένον ή υποφορτισμένον τον PA. Για να ελεγχθεί η φόρτιση, επανασυντονίστε το κύκλωμα του PA για ελάχιστο ανωδικό ρεύμα. Αν η βελόνα πέσει κάτω από αυτό το σημείο αναφοράς, αυτό δείχνει ότι ο PA είναι υποφορτισμένος. Αν όμως η βελόνα είχε σταματήσει πάνω από το σημείο αναφοράς, τότε θα έδειχνε υπερφόρτιση. Διορθώστε την φόρτιση ρυθμίζοντας την σύζευξη. Με την βελόνα πάνω στο σημείο αναφοράς, καταλαβαίνετε ότι η συσκευή παρέχει στην κεραία μεγίστη ισχύ. Τώρα η συσκευή λειτουργεί με την μέγιστη δυνατή απόδοση. Αλλά ο προσεκτικός συντονισμού του PA. Εδώ έχουμε τις σωστές συνθήκες λειτουργίας. Πρώτον,
Ο μετρητής του ρεύματος πλέγματος, το PA, θα πρέπει να δείχνει αρκετά ψηλά την ένδειξη σήματος εισόδου ή οδηγήσεως. Δεύτερον, το όργανο του ρεύματος της κεραίας πρέπει να δείχνει μέγιστο επίπεδο ρεύματος της κεραίας. Τρίτον, το όργανο του ανωδικού ρεύματος, του PA, πρέπει να δείχνει ελάχιστο. Αυτό το ελάχιστο δεν πρέπει να βρίσκεται πάνω από το σημείο αναφοράς. Καμία συσκευή στην πράξη δεν είναι έτσι στοιχειοθετημένα ακριβώς όπως αυτή που παρουσιάζεται εργαστηριακά. Παρ' όλα αυτά, οι περισσότερες συσκευές έχουν συντονιστεί ακολουθώντας τις ίδιες βασικές αρχές. Στους πομπούς βρίσκουμε ποικιλία ενεργειών για να μειωθεί ο αριθμός των αναγκαίων οργάνων και να απλοποιηθεί ο συντονισμός. Σε μερικούς πομπούς χαμηλής ισχύως, ο ταλαντωτής και ένας ή περισσότεροι ενισχυτές είναι συνδεδεμένοι με το ίδιο κομβείο συντονισμού. Όταν συντονίζεται τον ταλαντωτή, αυτόματα την ίδια στιγμή συντονίζεται και ο ενισχυτής. Αυτό καλείται συντονισμός κέρδους. Συχνά ένα όργανο μόνο του μπορεί να κάνει τη δουλειά πολλών, με το να διαθέτει έναν διακόπτη ο οποίος να συνδέει τον ίδιο μετρητή με αρκετά διαφορετικά κυκλώματα. Ας παρακολουθήσουμε έναν χειριστή να συντονίζει έναν ορισμένου τύπου πομπό. Αυτή είναι μια συσκευή 75 W. Ακολουθώντας την MOU ή την βαθμίδα ταλαντωτή, έχουμε μια βαθμίδα ενισχύσεως. Αυτός ο συγκεκριμένος πομπός δεν έχει όργανο ρεύματος πλέγματος, αλλά υπάρχει ένα όργανο ανωδικού ρεύματος, τον PA, καθώς επίσης και ένα όργανο ρεύματος κεραίας. Ο σταθμός αυτός έχει κανονιστεί να λειτουργεί σε μια συχνότητα 4.200 χιλιοκύκλων και έτσι ο χειριστής βλέπει στο διάγραμμα το οποίο βρίσκεται στον πίνακα. Αυτό παρέχει τιμές κατά προσέγγιση για τον ταλαντωτή και όλους τους άλλους ρυθμιστές. Παρέχει δηλαδή όλες τις τιμές κατά προσέγγιση, οι οποίες καταγράφονται στο διάγραμμα, κρατώντας πάντα τον έλεγχο συζεύξεως της κεραίας στο ελάχιστο. Για να δεθεί ο ταλαντωτής σε μια νέα συχνότητα, πρέπει να συντονιστεί ο δέκτης σε ένα ορισμένο σταθερό σήμα. Σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιείται ένα συχνόμετρο για να καθορίσει ακριβώς το σήμα. Κατόπιν συντονίζεται ο ταλαντωτής με τον δέκτη. Το σβήσιμο του σφυρίγματος δείχνει ότι ο ταλαντωτής παράγει τη σωστή συχνότητα. Και έτσι τώρα ο χειριστής είναι έτοιμος να συντονίσει τον ενισχυτή. Πιέζοντας πάλι προς τα κάτω το χειριστήριο, συντονίζει τον PA παρατηρώντας παράλληλα το όργανο ανωδικού ρεύματος του PA για το μειούμενο ρεύμα. Προτού συντονίσει την κεραία, ρυθμίζει τον έλεγχο συζεύξεως μέχρι περίπου τη μέση. Ξαναπιέζει το χειριστήριο και γυρίζει τον επιλογέα συντονισμού της κεραίας διαδοχικά σε όλη του την κλίμακα. Ο συντονισμός της κεραίας πρέπει να γίνει γρήγορα για να μην ταλαιπωρηθεί ο ενισχυτής και υπερθερμανθεί. Εδώ είναι ένας τρόπος επιταχύνσεως του συντονισμού της κεραίας. Παρατηρήστε ότι το όργανο ανωδικού ρεύματος του PA ανέρχεται γρηγορότερα από ότι το όργανο ρεύματος της κεραίας. Αυτό οφείλεται στις διαφορετικές θέσεις των οργάνων. Γι' αυτό ο χειριστής παρακολουθεί το όργανο ανωδικού ρεύματος του PA από την πρώτη ένδειξη με την οποία η κεραία αρχίζει να παίρνει ισχύ. Κατόπιν κάνει την τελική ρύθμιση του συντονισμού της κεραίας παρακολουθώντας το όργανο ρεύματος της κεραίας. Το επόμενο σημαντικό βήμα είναι αυτό της επαναρρυθμίσεως του PA για ελάχιστο ανωδικό ρεύμα, έτσι ώστε να ελεγχθεί το φορτίο του. Θα πρέπει συνέχεια να ελέγχονται οι ρυθμίσεις συχνότητας και συντονισμού. Στον υποδειγματικό χειριστή πρέπει να του γίνει συνήθεια να συντονίζει με ακρίβεια και με μεγάλη ταχύτητα. Αποκτήστε αυτήν την συνήθεια έτσι ώστε να αποφύγετε την κοινή λειτουργία και τις παρεμβολές.